Όλοι ξέρουμε ότι ο ελληνικός εμφύλιος δεν αφορούσε μόνο τους Έλληνες. Η Ελλάδα δεν ήταν ένα απομονωμένο πεδίο μάχης. Ήταν ήδη μέρος ενός ευρύτερου διεθνούς ανταγωνισμού. Πριν ξεκινήσει ο ελληνικός εμφύλιος, πριν πέσει η πρώτη σφαίρα, η μοίρα της Ελλάδας είχε ήδη αποφασιστεί. Όχι στην Αθήνα, όχι στα βουνά, αλλά σε ένα δωμάτιο στη Μόσχα, πάνω σε ένα κομμάτι χαρτί, με ποσοστά. Για να καταλάβουμε τι πραγματικά συνέβη στον ελληνικό εμφύλιο, πρέπει πρώτα να δούμε τι συμφωνήθηκε πριν καν ξεκινήσει. Στις 9 Οκτωβρίου του 1944, λίγους μήνες πριν από τη Γιάλτα, ο Τσόρτσιλ και ο Στάλιν συναντήθηκαν στην τέταρτη διάσκεψη της Μόσχας. Εκεί, σύμφωνα με τα απομνημονεύματα του Τσόρτσιλ, τέθηκε για πρώτη φορά στο τραπέζι η ιδέα να μοιραστούν τα Βαλκάνια σε ποσοστά επιρροής. Η Ρουμανία προοριζόταν κατά 90% για τη Σοβιετική Ένωση, η Βουλγαρία κατά 75%, ενώ για την Ελλάδα ο Τσόρτσιλ πρότεινε 90% βρετανική επιρροή, με ρητή αναφορά ότι αυτό γινόταν σε συμφωνία με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ιουγκοσλαβία και η Ουγγαρία θα μοιράζονταν ισότιμα. Ο Τσόρτσιλ έγραψε αυτά τα ποσοστά με μπλε μολύβι, σε ένα κομμάτι χαρτί και το έδωσε στον Στάλιν. Ο Σοβιετικός ηγέτης το κοίταξε, το σημάδεψε ως αποδεκτό και το επέστρεψε. Το έγγραφο αυτό φυλάσσεται σήμερα στα Βρετανικά Εθνικά Αρχεία. Ο ίδιος ο Τσόρτσιλ αργότερα έγραψε ότι αναρωτήθηκε αν ήταν υπερβολικά κοινικό να έχουν αποφασίσει τη μοίρα εκατομμυρίων ανθρώπων με τόσο πρόχειρο τρόπο και πρότεινε να καταστρέψουν το χαρτί. Ο Στάλιν διαφώνησε και του είπε να το κρατήσει. Χρόνια αργότερα, τα αποχαρακτηρισμένα σοβιετικά αρχεία επιβεβαίωσαν ότι η συνάντηση αυτή έγινε πράγματι το βράδυ της 9ης Οκτωβρίου 1944 στο Κρεμλίνο. Το χαρτί αυτό δεν ήταν επίσημη συνθήκη. Δεν υπογράφηκε από υπουργούς, ούτε επικυρώθηκε από βουλές. Στον κόσμο της διπλωματίας όμως, οι άτυπες συμφωνίες ανάμεσα στις μεγάλες δυνάμεις είναι συχνά πιο ισχυρές από κάθε γραπτό νόμο. Για την Ελλάδα, το 90% σήμαινε ότι η Βρετανία θα είχε τον πρώτο λόγο στη μεταπολεμική της πορεία. Το 10% σήμαινε ότι η Σοβιετική Ένωση δεν θα επένδυε σοβαρά στη χώρα, ακόμη κι αν στο εσωτερικό υπήρχαν δυνάμεις που θα το επιθυμούσαν. Με απλά λόγια, η γεωπολιτική ταυτότητα της Ελλάδας είχε ήδη κλειδώσει. Ό,τι κι αν συνέβαινε εσωτερικά, το εξωτερικό πλαίσιο ήταν δεδομένο. Όταν ξέσπασε ο εμφύλιος, φάνηκε σαν μια καθαρά ελληνική σύγκρουση. Στην πραγματικότητα, εξελισσόταν μέσα σε ένα διεθνές περιβάλλον όπου οι βασικές γραμμές είχαν ήδη χαραχτεί. Η σημασία της Ελλάδας για τη Βρετανία δεν ήταν ιδεολογική αλλά γεωστρατηγική. Ήδη από την εποχή της Επανάστασης του 1821, οι Βρετανοί ενδιαφέρονταν να έχουν τον πρώτο λόγο στην Ελλάδα, καθώς έτσι θα είχαν τον έλεγχο του θαλάσσιου δρόμου προς τη Μέση Ανατολή, την Αίγυπτο και την Ινδία. Και το 1944, μέσα στο χάος του πολέμου, ήταν αποφασισμένο να διατηρήσει αυτόν τον έλεγχο, ακόμη κι αν αυτό απαιτούσε άμεση στρατιωτική παρέμβαση. Η Βρετανία παρενέβη άμεσα στα Δεκεμβριανά. Αργότερα, οι Ηνωμένες Πολιτείες ανέλαβαν τη στήριξη του κυβερνητικού στρατού με χρήματα, όπλα και συμβούλους. Η Σοβιετική Ένωση τήρησε επίσημα ουδέτερη στάση απέναντι στον ελληνικό εμφύλιο. Όχι επειδή η Ελλάδα δεν είχε σημασία, αλλά επειδή είχε ήδη συμφωνηθεί ότι δεν ανήκε στη σοβιετική σφαίρα επιρροής. Ωστόσο, χώρες που βρίσκονταν στην επιρροή της Μόσχας έπαιξαν καθοριστικό ρόλο υπέρ του ΚΚΕ και του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Η Ιουγκοσλαβία ήταν ο βασικότερος υποστηρικτής του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας.
Μετά τη ρήξη Τίτο Στάλιν, το κλείσιμο των συνόρων έπληξε καθοριστικά τη δράση του Δημοκρατικού στρατού. Παράλληλα, η Αλβανία και η Βουλγαρία παρήχαν βάσεις, άσυλο και υλική βοήθεια, στηρίζοντας το Δημοκρατικό στρατό με εφοδιασμό, περίθαλψη και φιλοξενία μαχητών και προσφύγων. Έτσι, παρότι η Σοβιετική Ένωση έμεινε επίσημα στο περιθώριο, η έμεση στήριξη μέσω των γειτονικών σοσιαλιστικών κρατών αποδείχθηκε καθοριστική για την πορεία του πολέμου. Μπορεί κανείς μόνο να φανταστεί το μέγεθος της καταστροφής για την Ελλάδα, αν η Μόσχα είχε εμπλακεί ανοιχτά, με την ίδια ένταση και τα ίδια μέσα που χρησιμοποίησαν οι Δυτικοί. Οι Έλληνες πολεμούσαν για το ποιος θα κυβερνήσει τη χώρα. Οι μεγάλες δυνάμεις είχαν ήδη αποφασίσει σε ποιο στρατόπεδο θα ενταχθεί. Στρατιωτικά, ο ελληνικός εμφύλιος είχε νικητές και ηττημένους. Γεωπολιτικά όμως, το αποτέλεσμα είχε κριθεί πριν καν ξεκινήσει. Η Ελλάδα κατέληξε στη δυτική σφαίρα επιρροής, όπως είχε ήδη γραφτεί στο χαρτί της Μόσχας. Ο πόλεμος δεν ανέτρεψε αυτή την πραγματικότητα, την επιβεβαίωσε. Το τίμημα όμως το πλήρωσε η χώρα. Δεκάδες χιλιάδες νεκροί, κοινωνική διάλυση, οικογένειες χωρισμένες και ένα κράτος που βγήκε από τον πόλεμο εξαντλημένο, τραυματισμένο και εξαρτημένο. Η Συμφωνία των Ποσοστών δεν ήταν μια υποσημείωση της ιστορίας. Ήταν το πλαίσιο μέσα στο οποίο γράφτηκε η μεταπολεμική Ελλάδα. Ένα κομμάτι χαρτί, γραμμένο σε ένα δωμάτιο στη Μόσχα, δεν προκάλεσε τον ελληνικό εμφύλιο, αλλά καθόρισε τι μπορούσε και τι δεν μπορούσε να προκύψει από αυτόν. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, οι ελληνικές πλευρές δεν είχαν ίσες αυταπάτες. Ιδιαίτερα το ΚΚΕ, πριν και κατά τη διάρκεια του εμφυλίου, κινήθηκε επανειλημμένα με την πεποίθηση ότι οι διεθνείς συσχετισμοί θα μπορούσαν να αλλάξουν προς όφελός του. Ότι η σύγκρουση στην Ελλάδα θα μπορούσε να ανατραπεί στρατιωτικά, ακόμη και χωρίς ανοιχτή στήριξη από τη Σοβιετική Ένωση. Αυτή η εκτίμηση αποδείχθηκε λανθασμένη. Η Μόσχα είχε ήδη αποδεχθεί τα όρια της επιρροής της και η Ελλάδα δεν βρισκόταν μέσα σε αυτά. Το αποτέλεσμα ήταν ένας πόλεμος που δεν μπορούσε να κερδιθεί γεωπολιτικά, όσο και αν συνεχίστηκε στρατιωτικά. Αυτό δεν αναιρεί τις ευθύνες της άλλης πλευράς. Δεν δικαιολογεί τη βία, τις εκτελέσεις, τις διώξεις και το μετεμφυλιακό κράτος καταστολής. Αλλά αν θέλουμε να καταλάβουμε τον ελληνικό εμφύλιο και όχι απλώς να τον εντάξουμε σε στρατόπεδα δικαίωσης, οφείλουμε να μιλήσουμε και για τα στρατηγικά λάθη, όχι μόνο για τα θύματα. Οι Έλληνες πολέμησαν μεταξύ τους. Οι αποφάσεις όμως είχαν ήδη πάρθει αλλού. Και αυτό είναι ίσως το πιο κοινικό μάθημα εκείνης της εποχής. Ότι σε έναν κόσμο μεγάλων δυνάμεων, μια χώρα μπορεί να δώσει έναν πόλεμο, αλλά όχι να επιλέξει το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα τον δώσει. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο.